Μαρκοπούλου Δήμητρα, πρώτο workout προκριματικά Athens Throwdown 2026 Joint Revolution. Scale κατηγορία. Μέτωπο από εδώ. Εντάξει. Θα το πάρει, Αφροδίτη, ναι. Δες, μόνο... Εντάξει. 5-4. Εδώ άσπαστα και γρήγορα. Ναι. 3. Πατάω, 10, 9, 8, 7, μη βιάζεσαι, 6, 5 και κουμπάνε τα δάχτυλα, 4, 3, 2, 1, φύγαμε. 1 εκεί, 2, ωραία. 3, 4, 5, πέσε. 6, κάντο, δεν πειράζει, 7, πάμε. 8, άλλο 1. 9, στο δεύτερο σπάς 5, 4, πάμε. 9 σερί. 1, ωραία. Έτσι, 2, 3, 4, μπράβο, αυτά είναι, 5, έτσι. 6, αυτό. 7, 8, μέτωπο σε μένα. 9, πάμε. Πάμε. 1, ωραία, έτσι, μαλακά. 2, μπράβο. Πας πολύ καλά, 3. 4, 5, 6, 7, 8, άλλο 1, 9, 45 δεύτερα. 5, 4, Δημήτρα, πολύ καλά πας. Πάμε. 1, ωραία. 2, 3, 4, 5, ωραία. Πάμε. Έτσι, αυτή είναι η κίνηση. 6 εκεί, 7 εκεί, 8, άλλο 1, πας πάρα πολύ καλά. 9, πάμε. Έλα, 1, 0, 8. Πιάσε γρήγορα, δεν τλήφε εδώ. 1, αυτό, άνα, μπράβο. 2, 3, όχι. 4, 5, 6, 7, 8, 9, πάμε. Μέτωπο, φύγαμε. Ας την παρακαλέ, πέσε. 1, πολύ καλά. 2, έτσι. 3, relax εδώ ξεκουράζεσαι. Για σένα ξεκούραση είναι αυτό. 4, πάμε. 6, μπόλικη ανάσα. 5, αυτό είναι. 6, ωραία. Άλλα 3, πολύ καλά. 7, μπράβο. Πας πάρα πολύ καλά. 8. Δήμητρα, πας εξαιρετικά. 1,45. Πάμε. 9. 5-4. 5-4. Πάμε. Πολύ καλά. Πιάσε. Έλα. Πάμε. Συνεχόμενα έτσι. Εκεί 1. Ωραίο. 2. Ωραία. 3. 4. Άλλο 1. 5. Relax. 4. 3. 2. 1. Φύγαμε. 6. Ωραία. 7. Ωραία. 8. 9, έφυγες, πολύ καλά. Πάμε. 2-10. Έλα, ανάσες, γρήγορα deadlift. Πάμε. Δώσ' το, όπως πριν. 1 εκεί. Πας τέλεια. 2, 3, ωραία. Μπράβο, ωραία. 4, 5, 6, 7, μπράβο. 8, μπράβο. 9, πέφτεις. Ας την παρέλα, έλα. Εδώ πέρα ξεκουράζεις. Εδώ είναι η ξεκούρασή σου. 1. Πηγαίνεις γρήγορα και ξεκουράζεσαι κιόλας. 2, εκεί. 3, τέλεια. 4, τέλεια. Τελειώνουμε, Δήμητρα. 5, πάρα πολύ καλά, ρε. 6, ωραία, άλλα 3. 7, άλλα 2. Πας τρένο. 8, άλλο 1. 2,53. Πας τρένο. Πάμε. 4, φύγαμε. Ανάσα και δώσω κατευθείαν τα λάθος και μπαίνω. Πάμε, Δημήτρα. 5. Τελειώνει το workout. Τελειώνει. Πάμε. Έλα. Όχι, το όχι. 1, το όχι. Όλο δικό σου είναι. 3, μπράβο. 4, μπράβο. Παριλάξ. 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Δώσ' το. 6, μπράβο, ρε, μπράβο. 7, εκεί. 8, μπράβο, τελειώνει. Πάμε. Έλα, πάμε. 3, 20, έλα, Δήμητρα, τελειώνει. Πιάστε. Πάμε, Δήμητρα, πάμε. Εδώ πιέζεις λίγο παραπάνω. 1, δικό μας είναι. 2, μπράβο. 3, 4, αυτό είναι. 5. Πάμε. Πιάσε, φύγαμε. Τελειώνει. 3,30. Έλα, Δημητρά. 6, 7, 8, άλλο 1, 9. Πίεση. Πάμε. 3,40. Δήμητρα, πας εξαιρετικά. 1, εκεί. Αυτό είναι αυτό. 2. Στον τελευταίο γύρο θα πιέσεις παραπάνω. Εκεί. 3. Ωραία.
4, ωραία. Μπράβο. 5, αυτό είναι. Θα σου βάλει, πες. Άλλα 4 εκεί. 6, άλλα 3, πάμε. Μπράβο, 7, άλλα 2, 4 λεπτά. Μην τα το έχεις πάσει. 8, άλλο 1, πάμε. Πήρα. 9, μαλακά πηγαίνεις, μαλακά. Πάρ' τις ανάσες σου και δώσ' το. Για 5-4 το έχεις. 3, 2, 1, φύγαμε. Πάμε. Αυτό είναι, ό,τι είναι αυτό είναι. 1, εκεί, πάμε. 2, το έχεις Δήμητρα. 3, εκεί. 4, έχεις και παραπάνω έχεις Δήμητρα. 5, ωραία. 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Πάμε, τελειώνει. 6, αυτό. Έλα, πάμε μονές, δεν πειράζει. 7. Μην πέσει το μονοζυγό. 8, άλλο 1, πάμε. Δήμητρα, τώρα πίεσε σε δίχως αύριο. Πίεσε. 4-30. Όλα, unbroken, πάμε. 1, εκεί, πάμε. 2, εκεί. 3, αυτό. 4, μπράβο. 5, αυτό, πάμε. 6, ωραία, άλλα 3. 7, άλλα 2. 8. Δήμητρα, γρήγορα τώρα. 4-50, πάμε. Πίεσε. Πάμε. 1, εκεί, πάμε. 2, πίεσε, αυτό είναι με άλμα κατευθείαν. Μπαμ. 3, εκεί. 4-55. Πάμε. 4, πάμε. Αυτό είναι. 5, άλλα 4, τελειώνει. Πάμε. 6, άλλα 3, πάμε. 7, άλλα 2, πάμε. 8, άλλο 1. 5, 11. Μπράβο, ρε. Μπράβο.